Η Στέλλα γεννήθηκε το 1967. Γεννήθηκε πρόωρη. Εμείς το πήραμε, ήταν μια χαρά το παιδάκι. Αλλά 8 μηνών και 9 το βάζαμε να καθίσει, γιατί εγώ είχα άλλα 3 παιδιά και ήξερα από 5 μηνών πώς κάθονται. Και αυτό δεν καθόταν με τίποτα καθιστό, έπεφτε μπρούμουτα, έπεφτε. Αρχίσαμε τότε να πηγαίνουμε στους γιατρούς. Μέχρι που μας είπαν ότι το παιδί μας έχει πάθει σπαστική τετραπληγία και ότι θα είναι δύσκολο να περπατήσει και μπορεί και να μην περπατήσει. Όταν ήμουν μικρή έκλαιγα, δεν καταλάβαινα. Δεν ήθελα να με πιάσουν, δεν ήθελα να με σηκώσουν. Ήθελα να βγω έξω, έβλεπα τα παιδιά, έκλαιγα. Εγώ δεν έκλαιγα τόσο πολύ που νόμιζα ότι ήταν και τα τελευταία μου χρόνια, ότι θα πέθαινα. Παρόλο που είχα και άλλα 3 παιδιά, το πήγα στο Αλεπά. Από εκεί πια άρχισε ο γοργοθάς μας. Να τρέχουμε κάθε 3 φορές τη βδομάδα, να πηγαίνω εγώ με το παιδί αγκαλιά, να τρέχω να γυρίζω 3 παιδιά από το σχολείο, σπίτι, φαγητό. Καταλαβαίνετε ότι βρεθήκαμε σε μια πλήρη καταστροφή. Δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Το παιδί μου όμως δεν είχε βελτίωση. Είχαμε πλέον απελπιστεί. Ακούγοντας όμως τον κύριο Σακά, είπαμε είναι και η τελευταία μας ελπίδα. Ας πάμε και εκεί να δούμε και να ρωτήσουμε. Στη Στέλλα, την ασθενή που παρουσιάζεται στο βίντεο, η σπαστικότητα είναι μέρος μιας παθήσεως που ονομάζεται εγκεφαλική παράλυση. Οι μύες της ήταν δίσκαμπτοι, εμποδίζοντας ακριβώς την όρθια στάση, τη βάδιση, ακόμη και την ομιλία. Παρά τις προσπάθειες, η βελτίωση ήταν πολύ μικρή και αυτό προκάλεσε αισθήματα ματέωσης στην ίδια τη Στέλλα και την οικογένειά της. Είχαν αρχίσει να αποδέχονται ότι τίποτα άλλο δεν μπορούσε να γίνει και ότι δεν επρόκειτο να βελτιωθεί. Σε αυτό το στάδιο πληροφορήθηκαν για το πρόγραμμά μας και ότι θα μπορούσε να βελτιωθεί με χειρουργική επέμβαση. Υποβλήθηκε σε διάφορες δοκιμαστικές τεχνικές και μετά από αυτό αποφασίστηκε να προβούμε στη χειρουργική επέμβαση. Μας είπε ότι εγώ αυτό το παιδί θα το χειρουργήσω και ελπίζω να πάει έστω και με πατερίτσες. Αυτό ήταν αρκετό για μας, ένας επιστήμονας να μας πει ότι κάντε κάτι και κατά τον τρόπο το ότι πάρει. Δεν είχαμε απαιτήσεις μετά από τέτοια κατάσταση να φτάσουμε στα ουράνια. Μου έδωσε θάρρος και ήρθα στον Ευαγγελισμό και χειρουργήθηκα μαζί με τους γιατρούς. Από τότε που έκανα την εγχείρηση και πήρα το φάρμακο και ευχαριστώ τους γιατρούς και το νοσοκομείο, αισθάνομαι πολύ καλύτερα. Δεν πονάω, περιμένω πότε να πάω στον Ευαγγελισμό, που πρώτα φοβόμουν, τώρα δεν φοβάμαι. Έχει αρκετή βελτίωση σε αυτά τα 2 χρόνια. Ήδη έχει αρχίσει στο κρεβάτι να κατεβάζει μόνη της τα πόδια της και να την κρατάμε από το χέρι και να σηκώνεται. Πράγμα που αυτό δεν γινόταν ποτέ και με τίποτα. Άρχισε η Στέλλα να κάθεται κάπως καλύτερα και άρχισε να πατάει τα πόδια της. Λίγο, πολύ λίγο, για μισό δευτερόλεπτο. Αλλά τα πάταγε μισό δευτερόλεπτο. Ήρθε σιγά σιγά ο καιρός που την κράταγα να είναι και 10 λεπτά όρθια. Αυτό ήταν πάρα πολύ για μας, έτσι όπως το βλέπαμε. Έτρεξα και πήρα όσα λέγκο μπορούσα περισσότερα. Ό,τι παιχνίδια μπορούσα περισσότερα για τα χέρια της. Και ασχολήθηκε πάρα πολύ η Στέλλα με αυτά. Επίσης, αυτό το φάρμακο την έχει βοηθήσει πάρα πολύ στην νοημοσύνη της. Από παιδάκι έγινε μια δεσποινίδα και μιλάει ωραία, ζητάει με ευγένεια κάτι που θέλει και πάει πάρα πολύ καλά. Συνεργάζεται θαυμάσια μαζί μας, είναι ευτυχισμένη, τρώει μόνη της, εξυπηρετείται μόνη της. Τώρα βέβαια σιγά σιγά στέκομαι και περπατάω λίγο, βέβαια με κρατάνε με το πι, αλλά πάω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους γιατρούς και στον κύριο Σακά. 2 χρόνια μετά την επέμβαση, η Στέλλα περπατά πολύ καλύτερα, με περιπατητήρα, αυτόνομα, έχει πολλές δραστηριότητες και αισθάνεται ψυχολογικά πολύ καλύτερα. Και μπορεί να κάθεται και να ασχολείται με επιτραπέζια παιχνίδια, διότι έχει βελτιωθεί στη σκέψη της. Πρέπει να σημειωθεί ότι υπάρχουν φάρμακα κατά της σπαστικότητας που λαμβάνονται από το στόμα, αλλά δεν είναι αποτελεσματικά στη βαριά σπαστικότητα. Ασθενείς με βαριά σπαστικότητα μπορούν να δουν μείωσή της και βελτίωση της κινητικότητάς τους μόνο όταν υποβληθούν σε επέμβαση τοποθέτησης αντλίας χορήγησης μπακλοφένης. Η μπακλοφένη, όταν χορηγείται μέσω αντλίας,
συμβάλλει στην προστασία των αρθρώσεων, διότι προσφέρει βελτιωμένη πλαστικότητα και αυξημένο εύρος κίνησης των μελών του ασθενούς, με συνέπεια οι αρθρώσεις του ασθενούς να καταπονούνται πολύ λιγότερο. Συνοψίζοντας, πρέπει να επισημάνω ότι έχουμε αναπτύξει μεγάλη εμπειρία στην αντιμετώπιση της σπαστικότητας, έχοντας χειρουργήσει περισσότερους από 350 ασθενείς.